Γεια σας, ονομάζομαι Ευαγγέλης Γογούσης και είμαι Διευθυντής Σπουδών του Εκπαιδευτικού Οργανισμού Εκμάθηση που προσφέρει ιδιαίτερα μαθήματα ξένων γλωσσών στον χώρο σας, είτε μαθήματα σε μικρές ομάδες 2 ή 3 ατόμων. Σήμερα θα σας μιλήσω για την εξέταση του TOEIC Test. Εδώ βλέπουμε ένα e-book το οποίο περιλαμβάνει ένα δείγμα από ένα TOEIC Test και το οποίο μπορείτε να το κατεβάσετε από την ιστοσελίδα μας. Λοιπόν, ξεκινάω να μιλήσω λιγάκι για τη μορφή του TOEIC Test. Το TOEIC Test έχει ακουστικό κομμάτι και γραπτό κομμάτι. Πρώτα θα μιλήσουμε για το ακουστικό κομμάτι. Το ακουστικό κομμάτι διαρκεί περίπου 45 λεπτά. Στο Part 1 του ακουστικού κομματιού θα πρέπει να επιλέξουμε μία από τις 4 προτάσεις που ακούμε και η οποία περιγράφει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο την εικόνα που βλέπουμε. Για παράδειγμα, εδώ πέρα έχουμε μία εικόνα. Για τη συγκεκριμένη την εικόνα θα μας πούνε ότι they are standing near the table, που είναι η περιγραφή αυτής της εικόνας. Συνεχίζοντας, θα δούμε ότι έχουμε 10 τέτοιες εικόνες και για κάθε μία από αυτές τις 10 εικόνες θα ακούσουμε 4 διαφορετικές περιγραφές. Εμείς θα πρέπει να επιλέξουμε την περιγραφή η οποία ταιριάζει καλύτερα στην εικόνα που βλέπουμε. Ρίχνουμε μια ματιά, εδώ βλέπουμε αυτές τις 10 εικόνες και συνεχίζουμε στο δεύτερο part του ακουστικού. Στο δεύτερο part του ακουστικού ακούμε μία ερώτηση και επίσης στη συνέχεια ακούμε 3 διαφορετικές απαντήσεις. Προσοχή, στο booklet, στο βιβλιαράκι που παίρνετε, εσείς δεν βλέπετε τίποτα. Το μόνο που βλέπετε είναι αυτό εδώ πέρα, mark your answer on your answer sheet. Άρα, για κάθε μία από τις ερωτήσεις, την οποία την ακούτε, όπως για παράδειγμα where is the meeting room, θα ακούσετε 3 διαφορετικές απαντήσεις. A. To meet the new director. It's the first room on the right. Yes, at 2 o'clock. Εμείς θα πρέπει να διαλέξουμε τη σωστή απάντηση. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι η απάντηση B. Έχουμε 30 τέτοιες ερωτήσεις. Πάμε στο Part 3 του ακουστικού. Στο Part 3 θα ακούσουμε 10 διαλογάκια. Και για κάθε διαλογάκι υπάρχουν 3 ερωτήσεις. Εδώ βλέπουμε ότι εμφανίζονται και η ερώτηση και οι 4 απαντήσεις. Και θα πρέπει εμείς να διαλέξουμε ποια είναι η σωστή απάντηση. Το ίδιο πράγμα ουσιαστικά επαναλαμβάνεται και στο Part 4. Στο Part 4 του τεστ έχουμε πάλι 10 μονολόγους και εμείς βλέπουμε για κάθε μονόλογο 3 ερωτήσεις με 4 απαντήσεις και εμείς θα πρέπει να διαλέξουμε τη σωστή απάντηση. Και με αυτό το part τελειώνει το ακουστικό κομμάτι που επαναλαμβάνω διαρκεί 45 λεπτά. Συνεχίζουμε και πάμε στο γραπτό κομμάτι. Βλέπουμε ότι το σύνολο των ερωτήσεων στο ακουστικό κομμάτι είναι 100. Όπως 100 είναι και το σύνολο των ερωτήσεων στο γραπτό κομμάτι. Στο reading, το οποίο δεν είναι ακριβώς reading, έχει και λίγο grammar vocabulary και λίγο multiple choice clause. Εξηγώ. Part 5, που είναι το πρώτο part του reading. Στο Part 5 έχουμε ερωτήσεις και πρέπει να διαλέξουμε πολλαπλών απαντήσεων και πρέπει να διαλέξουμε τη σωστή απάντηση. Εδώ πέρα οι ερωτήσεις μας είναι είτε grammar, είτε vocabulary, είτε use of English, γενικότερων γνώσεων. Έπειτα έχουμε 4 κειμενάκια, στα οποία κάθε κείμενο υπάρχουν 3 κενά. Εμείς θα πρέπει να επιλέξουμε τη σωστή απάντηση σε κάθε κενό. Φτάσαμε λοιπόν, εδώ βλέπουμε το πρώτο το κειμενάκι, στο οποίο υπάρχουν όπως βλέπετε 1, 2, 3 απαντήσεις και εμείς πρέπει να επιλέξουμε τη σωστή απάντηση. Συνολικά υπάρχουν 4 τέτοια κειμενάκια, δηλαδή 12 τέτοιες ερωτήσεις. Τέλος, το Part 7 που είναι το ξεκάθαρο reading. Στο Part 7 έχουμε συνολικά 48 ερωτήσεις, από τις οποίες 28 αναφέρονται σε μονά κείμενα, στα οποία υπάρχουν κειμενάκια με 2 ερωτήσεις, με 3 ερωτήσεις, με 4 ερωτήσεις και επίσης υπάρχουν και διπλά κείμενα, στα οποία συνολικά διπλά κείμενα υπάρχουν 20 ερωτήσεις, 4 λοιπόν σετ από διπλά κείμενα από 5 ερωτήσεις το καθένα. Εδώ βλέπετε το πρώτο, το δεύτερο
και το τέλος του τεστ. Στο τέλος του τεστ, στο sample μπορείτε να δείτε και τις απαντήσεις, έτσι ώστε να δείτε πόσο καλά μπορείτε να τα πάτε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ονομάζομαι Βαγγέλης Γογούσης. Για οποιαδήποτε άλλη πληροφορία μπορείτε να τηλεφωνήσετε στο 210 21 39 438 ή στο 69 72 73 73 72. Ευχαριστώ πολύ.